Αθανάσιος Κουτσούκης, η ψυχή της εκδήλωσης, μαζί μια αγκαλιά, τρίτη συνεχόμενη χρονιά, Πρόεδρε. Τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Πλέον θεωρώ ότι μπορούμε να πούμε ότι γίνεται θεσμός για την πόλη μας. Έγινε θεσμός. Ναι, και εντάξει, είναι ευχάριστο που το στηρίζουν όλοι αυτοί οι φορείς. Ο κόσμος έχει δείξει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, οι πολίτες της Λάρισσας να έρθουν. Πάρα σχολεία φέτος. Σπάμε κάθε ρεκόρ από προσέλευση σχολείων. Έχουμε κανονίσει ήδη αρκετά ραντεβού και στο χαμόγελο του παιδιού και για τις υπόλοιπες δράσεις αυτών των σχολείων, με εκδρομή δηλαδή, σε συνεργασία με την πρωτοβάθμια και τη δευτεροβάθμια Λάρισσας. Αλλά και πολλοί συμπολίτες μας έρχονται και δείχνουν ενδιαφέρον είτε να ενημερωθούν, είτε να γίνουν εθελοντές, να δώσουν αίμα. Ναι, βέβαια. Βλέπω λίγο καλύτερη προσέλευση από τις προηγούμενες φορές. Και συμμετοχή στους συλλόγους βλέπω εγώ που βρίσκονται εδώ στην πλατεία, ενημερώνονται, πρόληψη. Ναι, οι εθελοντές σε κάθε σύλλογο πραγματικά βγάζουν ψυχή, βλέπω. Και εντάξει, έχουν ενέργεια μέσα σε όλους τους συλλόγους, ειδικά τους συλλόγους ασθενών της περιοχής. Αυτοί το περιμένουν κάθε χρόνο. Είναι οι βασικοί μας συνεργάτες, να το πω έτσι, γιατί αυτοί μας δώσαν και το έναυσμα για να το κάνουμε όλο αυτό. Είναι μια δύσκολη, μεγάλη διοργάνωση που κάθε χρόνο έχουμε να αντιμετωπίσουμε και διαφορετικά θεματάκια. Προσπαθούμε να τα λύσουμε, αλλά πάει καλά και βλέπω ότι έχει ξεπεράσει και τα όρια της Λάρισσας όσον αφορά την προβολή. Μάλιστα, με το Φαρμακευτικό Σύλλογο Αττικής που είχε έρθει προχθές ο πρόεδρος του ως καλεσμένος, έδειξε ενδιαφέρον να κάνουμε ακριβώς την ίδια δράση και στην Αθήνα μαζί. Με αυτό το όνομα, μαζί, Φαρμακευτικό Σύλλογος Λάρισσας και Αττικής, που αυτό και για μας είναι ωραίο, γιατί αισθανόμαστε. Πάντα η επιτυχία είναι αυτή που κάποιος ότι κάπου δικαιώνεται, ας πούμε, αυτή η προσπάθεια. Ναι, πραγματικά. Αλλά και στην Αθήνα, ναι, πρέπει να καταφέρουμε αυτούς τους φορείς να τους ενώσουμε. Είναι όλοι οι φορείς που ασχολούνται με τον εθελοντισμό, την πρόληψη, την υγεία. Το όραμα ελπίδας, ο Ερυθρός Σταυρός. Πάρα πολύ. Θέλουμε να πάει και παραπέρα. Αλλά και η Λάρισα βέβαια έδειξε πρώτη το δρόμο ότι μπορεί με καλή διάθεση να υπάρξει τέτοια συνεργασία. Εντάξει, βλέπω και καλά αποτελέσματα, μετρήσιμα αποτελέσματα. Και θα τα δούμε και στο τέλος. Ναι. Και θα τα δούμε και του χρόνου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσπάθειά σας και για την προβολή. Πάντα θα είμαστε μαζί σας, το ξέρετε. Το εκτιμώ ειλικρινά. Το εκτιμώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Μαζί μια αγκαλιά και το Ιασό Θεσσαλίας έχει παρουσίαση αυτή τη μεγάλη εκδήλωση υγείας. Δίπλα μου είναι ο κύριος Ευάγγελος Αδαμόπουλος, παθολόγος. Καλησπέρα, κύριε Αδαμόπουλε. Καλησπέρα. Ο ρόλος σας αυτή τη στιγμή στην πλατεία. Ο ρόλος μας στην πλατεία είναι να δείξουμε κι εμείς, σαν μέρος της ευρύτερης κοινωνίας της Λάρισσας και της Θεσσαλίας, ότι στηρίζουμε δυναμικά τις εκδηλώσεις που έχουν σχέση με τη βελτίωση των συνθηκών ζωής και της αδελφικής αγάπης, να πω ότι στην πόλη μας είναι σημαντικό και για μας σαν όμιλος και για τους γιατρούς που εγώ εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή, να είμαστε μέσα σε αυτά που γίνονται στην πόλη μας και είναι για όλους τους Λάρισσαίους. Γιατί όπως το Ιασό υποστηρίζει όλη τη Θεσσαλία και όλη τη Λάρισσα, το ίδιο κάνουν και οι γιατροί του και θέλουμε να είμαστε κοντά σε όλες τις δράσεις που προάγουν αυτή την σύμπνοια και την αγάπη που έχουν μεταξύ τους οι Λάρισσαίοι. Καλησπέρα για από μένα. Ήρθαμε να συνδράμουμε και εμείς ως Ιασό Θεσσαλίας και δύο ορολόγοι του Ιασό Θεσσαλίας σε αυτή την ευχάριστη δράση ενημέρωσης του κοινού σχετικά με πιθανά ορολογικά προβλήματα, τον προληπτικό έλεγχο που πρέπει να κάνουν οι άντρες και οι γυναίκες, πάρα πολύ σημαντικό, και το οποίο μπορεί να μας προφυλάξει από πολλά προβλήματα στο μέλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Σουλτάνα Στραβέλα, προϊσταμένη της Ογκολογικής Κλινικής του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Λάρισσας. Καλησπέρα, κυρία Στραβέλα. Δεν σας κρύβω ότι όταν σας είδα μου δημιουργήθηκε μεγάλη εντύπωση για τον σκοπό της παρουσίας σας σε αυτή την εκδήλωση μαζί μια αγκαλιά. Πείτε μας λοιπόν ποιος είναι αυτός ο σκοπός σας. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ εδώ δεν είμαι σήμερα ως προϊσταμένη της Ογκολογικής Κλινικής. Είμαι ως τοπική συντονίστρια του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων. Που ανήκουμε η τοπική ομάδα του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Λάρισσας. Είναι ένα κομμάτι που το αγαπώ πάρα πολύ. Ανήκω σε αυτό το κομμάτι από το 2006. Ουσιαστικά σήμερα εδώ είναι να ενημερώσουμε την κοινωνία των πολιτών της Λάρισσας, τι είναι μεταμοσχεύσεις, τι μπορεί να προσφέρει ο κάθε δυνητικός δότης ο οποίος
όταν καταλήξει πόσους ανθρώπους μπορεί να βοηθήσει, να λύσουμε απορίες, να λύσουμε ερωτήματα, να φύγουν εκείνα όλα τα σκοτεινά σημεία που μπορεί να αμφιταλατεύουν κάποιον, έτσι ώστε να αντιληφθούν τη σοβαρότητα του σκοπού της δωρεάς οργάνων. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι μεγαλύτερη πιθανότητα έχουμε εμείς οι ίδιοι να χρειαστούμε κάποια στιγμή να λάβουμε όργανο από το να μπορέσουμε τα δικά μας όργανα όταν έρθουν εκείνη την ώρα να είναι ικανά να μεταμοσχευθούν. Και μάλιστα θα ήθελα να σας δείξω το καινούργιο φυλάδι του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων που το έχω αγαπήσει πάρα πολύ, γιατί σε αυτό το φυλάδιο λύνει πάρα πολλές απορίες πολύ απλά, πολύ αναλυτικά και δείχνει και απεικονιστικά τι είναι εγκεφαλικός θάνατος. Δείχνει απεικονιστικά έναν φυσιολογικό εγκέφαλο, έναν εγκέφαλο ο οποίος είναι σε φυτική κατάσταση ή σε κόμμα, οπότε διαχωρίζει αυτό που λέμε ότι ξύπνησε, δεν ξύπνησε, και έναν εγκέφαλο ο οποίος έχει υποστεί εγκεφαλικό θάνατο. Όταν υπάρχει εγκεφαλικός θάνατος, υπάρχει θάνατος. Δεν υπάρχει επιστροφή, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Οπότε και μόνο και τότε μπαίνουμε σε μια διαδικασία έτσι ώστε να δούμε αν και εφόσον επιθυμούσε ο ίδιος εν ζωή ή αν οι συγγενείς του επιθυμούν, έτσι ώστε να προχωρήσουμε στη δωρεά οργάνων. Υπάρχει ανταπόκριση, κυρία Στραβέλα? Ναι, υπάρχει πολύ. Αυτό που χαίρομαι περισσότερο και θέλω να το πω είναι ότι υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση στις νεαρές ηλικίες. Κάτι λοιπόν που με χαροποιεί γιατί η νεολαία και ειδικά τις ηλικίες από 22 μέχρι 35 ετών, ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, είναι πάρα πολύ ενήμεροι. Είναι ενήμεροι τι είναι δωρεά οργάνων, είναι ενήμεροι τι είναι μεταμοσχεύσεις και έρχονται από μόνοι τους, έτσι ώστε χωρίς καν να ζητήσουν πληροφορίες να προσφέρουν οι ίδιοι να κάνουν την εγγραφή. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ και καλή επιτυχία στο σημαντικό έργο σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μαζί μια αγκαλιά, το όραμα Ελπίδα βρίσκεται εδώ. Ο κύριος Κούρτης Θωμάς είναι μαζί μας για να μας πει ποιος είναι ο σκοπός σας εδώ σήμερα. Καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί με μια αγκαλιά εδώ σήμερα. Εμείς μετά από πρόσκληση του Φαρμακευτικού Συλλόγου και του πρόεδρου του κυρίου Κουτσούκη είμαστε για τρίτη χρονιά. Έχουμε αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, αυτή έτσι, την παθυπερμία εδώ στα θέματα υγείας, ενημέρωσης και αλληλεγγύης και την έχουμε αγκαλιάσει από την πρώτη χρονιά. Ερχόμαστε κάθε χρόνο. Εμείς η έδρα μας είναι στην Ογκολογική Μονάδα Παιδών Μαριάννα Βαρδινογιάννη. Ανήκουμε στο Ίδρυμα Μαριάννα Βαρδινογιάννη. Η αείμνηστη πρόεδρος μας ξεκίνησε αυτό εδώ και μια δεκαετία και ο κόσμος έχει δείξει μεγάλη ανταπόκριση. Το έχει αγαπήσει σε όλη την Ελλάδα. Πάρα πολύ. Ο κόσμος ενδιαφέρεται. Εδώ στη Λάρισα λοιπόν που είμαστε σήμερα, οι Λαρισαίοι έχουν ανοίξει μια μεγάλη αγκαλιά. Έχουν γίνει κοινωνοί σε αυτή την προσπάθεια που συνδιοργανώνει ο Φαρμακευτικός Σύλλογος, η Περιφέρεια και ο Δήμος. Εμείς θέλουμε να ευχαριστούμε τον κόσμο της Λάρισσας. Ανταποκρίνεται πάρα πολύ. Να ενημερώσουμε ότι 5 συμπολίτες μας εδώ, Λαρισαίοι, συμπολίτες σας, συνδημότες σας, έχουν βρεθεί συμβατοί δότες στο όραμα Ελπίδας και έχουν σώσει έναν άνθρωπο. Έχουν σώσει 5 εισάριθμες ζωές, 5 ζωές. Αυτό είναι έτσι μια πράξη, ιδιαίτερα αλτουριστική πράξη, εθελοντισμού και προσφοράς, και δεν είναι απλά για να το λέμε. Εμάς 3 στα 4 παιδιά, επειδή η έδρα μας είναι στην Ογκολογική Μονάδα Παιδών στο Μαριάννα Βαρδινογιάννη, με αυτόν τον τρόπο γίνονται καλά και σώζονται που πάσχουν από λευκαιμία. Τα παιδιά που πάσχουν από λευκαιμία, 3 στα 4 αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα γίνονται καλά. Παλιά θέλανε πάρα πολλά λεφτά, πολλές χιλιάδες δολάρια για να σηκωθούν, να φύγουν, να πάνε στην Αμερική. Σήμερα η Ελλάδα έχει την Ογκολογική Μονάδα Παιδών, το Μαριάννα Βαρδινογιάννη, και γίνονται καλά. Να καλέσω κι εγώ από τη μεριά μου όλους τους πολίτες της πόλης, όσο είναι εδώ το μαζί μια αγκαλιά, να έρθουν να γίνουν δότες, καθώς είναι μόνο μία βατονέτα με το σάλιο μας. Μπράβο στους Λαρισαίους, μπράβο εδώ στους φορείς της πόλης και στο Δήμο και στην Περιφέρεια και σε όσους συμμετέχουν. Η πρόεδρος μας, η αείμνηστη, όταν ζούσε, είχε αγκαλιάσει πολύ από την αρχή αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μαζί μια αγκαλιά και το νέο νοσοκομείο της Λάρισσας, Θεσσαλία, Γενική Κλινική, είναι και αυτό εδώ για να μπορέσει να δώσει πληροφορίες. Δίπλα μου είναι η κυρία Ιωάννα Μπουζούκη, νοσηλεύτρια και διευθύνουσα της κλινικής Θεσσάλια του κυρίου Πίπη. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον Ιατρικό και Φαρμακευτικό Σύλλογο. Η Θεσσάλια Γενική Κλινική είναι μια νεοσύστατη γενική κλινική που παρέχει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας σε όλους τους πολίτες
με ένα άρτιο καταξιωμένο νοσηλευτικό και ιατρικό προσωπικό. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Να είστε καλά. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Μαζί μια αγκαλιά και φέτος η Ιωάννα είναι γεγονός ο σύλλογος. Δηλαδή η πρόεδρος, η κυρία Ιωάννα Τσακμακίδου, είναι εδώ να μας πει τι έχουμε ετοιμάσει, η Ιωάννα, και για την εκδήλωση αυτή που είμαστε εδώ και για τη συνέχεια, καθώς ο σύλλογος ήρθε πολύ δυναμικά στο κοινό της πόλης μας, έχει ήδη ξεκινήσει με εκδηλώσεις και ενημερώνει τον κόσμο. Θέλω το σκοπό του συλλόγου. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρισκόμαστε εδώ. Ο σύλλογος πλέον, νεοσύστατος βέβαια, αλλά γίνεται αρκετά δυνατός. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε, είμαστε εδώ για να ενημερώσουμε, είμαστε εδώ για την πρόληψη, είμαστε εδώ για τη στήριξη, είμαστε εδώ για όποιον χρειαστεί τη βοήθειά μας. Και πραγματικά χαιρόμαστε που καθημερινά ερχόμαστε σε επαφή με πάρα πολύ κόσμο, γίνονται μετρήσεις ζαχάρου εδώ στο περίπτερο. Ετοιμάζουμε τη διμερίδα μας που θα είναι το Σάββατο 18 Μαΐου και την Κυριακή 19. Από τις 6.30 το απόγευμα περιμένουμε όλους με είσοδο ελεύθερη και πραγματικά ετοιμάσαμε κάτι πολύ ενδιαφέρον, με πολύ ωραίες ομιλίες και εισηγητές, πολύ απλό και πολύ προσεγγίσιμο, γιατί πραγματικά ο σαχαρώδης διαβήτης είναι ένας τρόπος ζωής, ένας υγιεινός τρόπος ζωής. Όλοι μπορούμε να τα καταφέρουμε και είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε. Όπως λέει και το φυλάδιό μας, δεν είναι μόνος κανείς. Είμαστε εδώ να στηρίξουμε, η επιστήμη προχωρά, οι εξελίξεις τρέχουν και ο σύλλογος μας είναι εδώ για να σας ενημερώσει, αγαπητοί μας τηλεθεατές, για τις νέες εξελίξεις στο διαβήτη, και στη διημερίδα μας και όλες θα υπάρχουν και κάποιες κληρώσεις με κάποια δώρα, να το πούμε, για τους τηλεθεατές μας. Θα υπάρχουν συστήματα καταγραφής που θα κληρωθούν. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο, οπότε και προς αυτή την κατεύθυνση εννοείται πως ναι. Να μπει η τεχνολογία μέσα σε όλους. Του Προέδρου μας, της κυρίας Αποστολοπούλου και όλη τη ΔΣ που πραγματικά είναι εξαιρετική. Ευχαριστώ πολύ, Ιωάννα μου. Βρισκόμαστε εδώ μετά από πρόσκληση του Προέδρου του Φαρμακευτικού Συλλόγου, του Θάνου Κοτσούκη, για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στην εκδήλωση Μαζί μια αγκαλιά. Ο Σύλλογος Νεανική Αρρωγή είναι παρόν, μιας και πρεσβεύει τον εθελοντισμό, την αγάπη, την αλληλεγγύη, την προσφορά, και ο σκοπός της εκδήλωσης είναι αυτός, να προσφέρουμε, να βοηθήσουμε, οπότε και εμείς είμαστε εδώ. Βοηθάμε πανελλαδικά, παρόλο που η έδρα μας είναι στη Λάρισα, στηρίζουμε σε όλη την Ελλάδα. Η βοήθεια του κόσμου είναι σημαντική και πάντα δίπλα μας έχουμε αρρωγούς στην περιφέρεια, το Δήμο και τον κόσμο φυσικά, τον απλό πολίτη που στηρίζει το έργο μας. Χαιρόμαστε όταν ο κόσμος στηρίζει και βοηθάει μπαίνοντας στη σελίδα μας, γνωρίζοντας τις δράσεις και το έργο μας. Εγώ χαίρομαι που βλέπω νέους ανθρώπους να είναι στον εθελοντισμό και να προσφέρουν με την καρδιά τους, και σας δίνω τα συγχαρητήρια για όλη τη δράση σας. Ευχαριστούμε πολύ. Εθελοντισμός, μια λέξη γεμάτη νόημα και με μεγάλη σημασία και αξία πλέον. Συγχαρητήρια, κοριτσιά. Ευχαριστούμε πολύ.